Beer Awards, we had the opportunity to visit also a winery. We have also to have a look at what are the treasures of a nation like Greece. So we are here in the Tsivani winery, and we realized that Greece is not just Retsina wines, as probably many of people that are not Greek think about Greece. It's also great red, great local variety, grapes variety. So it was a great experience and we learned a lot. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επίσκεψή σας σήμερα στη στερεά Ελλάδα, να δοκιμάσετε τα όμορφα κρασιά μας. Είμαι η Κικία Κρυώτου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΝΟΑΚΕ, της Ένωσης Ινοποιών Κεντρικής Ελλάδας. Ευχαριστούμε πολύ τα Greek Beer Awards που μπήκατε στη διαδικασία να έρθετε να μας γνωρίσετε από κοντά, να φέρετε τους ξένους φιλοξενούμενους από την Ευρώπη. Ευχαριστούμε πολύ για τη διοργάνωση του event αυτού. Μαζί με το κρασί και η μπύρα μπορεί άνετα να συνδυαστούν. Είναι δύο όμορφα ελληνικά προϊόντα. Δώσαμε τη δυνατότητα να δοκιμάσουν τις ελληνικές ποικιλίες, τις τοπικές ελληνικές ποικιλίες που έχουμε εδώ. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και ελπίζω να διασκεδάσετε και να το βρήκατε πολύ ενδιαφέρον.